Πρέπει να... Κάτσε να τον σβήσω, έχουμε δέσιμο τώρα. Από εδώ έχουμε τον κύριο Τράγο, τον Τάκη, ο οποίος θα συναγωνιστεί με τον κύριο Ναπολέον. Και από την άλλη μεριά μόνος του ο Παπαδόπουλος με τον Ναβάρα. Σειρματόσκηνα εδώ και δένουμε. Πάντα τη ζημιά όμως την κάνει ποιος? Ένας, κανένας άλλος. Όπα, μας πάτησες. Πάρ' την κατάρα κήθε. Τα 50. Τι μένα το λέει. Όπα ρε. Όχι έτσι, στο πλάι. Στο πλάι και οι δύο. Στο πλάι, όχι ένας μπροστά, άλλος πίσω. Δίπλα θα πάτε. Δίπλα θα πάτε. Ο ένας αριστερά, ο άλλος δεξιά. Δεν κατάλαβα ρε. Από τραβάμε ζει. Περίμενε, τι δίπα. Ακουμπήσουνε, είσαι μαλάκας τότε. Πώς δίπα. Ρε μαλάκα, γινόταν για σένα. Να πάνε να ακουμπήσουν το μάξι. Άμα τραβήξουμε τη δύο, να μάξι δεν όλα για σένα. Γιατί θα τραβάμε τη δύο, να μας τραβάς κάτω και κολλάμε τη δύο κάτω. Εγώ θα μην φύγουνε και πέρα στο μέσα. Μέσα έτσι. Όχι, μέσα μην την κόψεις. Α, έτσι δεν μέσα, θα είναι μπάση λεπτό. Ξέρεις τι θα κάνεις, θα τον εδέσεις από κάτω να το περάσεις. Περνάει μέσα. Όχι εσύ ρε, ο άλλος θα περνάει κάτω από το δικό σου. Εντάξει, δεν ξέρω, μένω να. Εγώ στο λέω για να μην κάνει ζημιά η μάρκα. Κάτι του έκανε αυτός εκεί. Α, φίλε, ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Κάτι του έκανε μέσα. Εγώ δεν πίεση. Εγώ δεν πίεση. Τι θα κάνει ρε φίλε, να βάλει πίεση. Ρε εσύ που θα πας εσύ στο τέλος. Εσύ θα φτάσεις στη στροφή στο τέλος. Ρε, τι δεν είσαι εδώ, ακοπή ρε. Ποιο δεν κόβει. Δεν θέλουμε παραπάνω δύναμη να σε καμίσουμε. Θα βάλουμε για πόδαρο μετά όμως. Τι να κόβει. Τάκη, δες το από το κάτω γιατί του είναι κολλημένο, θα φύγει, θα μας σκοτώσει. Όχι ρε. Έτσι το πάω. Θα φύγει, είναι κολλημένο. Έτσι θα το πάρουμε. Δες το την πάρα και τους δύο μας. Οι δύο μαζί θα μαζέψουν. Μην το έχεις μετανιώσει να σταματήσουμε. Όμως τι θα μαζέψουν, άμα απλώνει και οι ίδιοι. Μην θέλουμε να τα βάλουμε μέσα εδώ, να το σταματήσουμε. Μετά θα πει. Έλα πάμε εδώ τώρα, εγώ δεν έλεγα έτσι, μπάσε με το. Δεν γίνεται Δες το αλλιώς, δες το τώρα ρε, δες το ρε να φύγουμε ρε, να φύγουμε. Θα κουμπίσουν τα μάξα αλλιώς ρε. Δες το ρε να φύγουμε Θα ρε. πάμε να βαρέσουμε τα μάξα. Δες το ρε. Δες το ρε να μου τη γούια του, δες το ρε. Ένα από εδώ ρε. Εκείνο περνάει. Δες ρε. Για τα δύο κάτσε να σκοτωθούμε. Θα σκοτώσουμε κανέναν. Εγώ θα είμαι από εκεί. Να τελειώνουμε, να φύγουμε. Έτσι, εδώ ποιος έχει κολλήσει το μέσα. Τάκη, Ο Νίκος. Τάκη, να κάνω πίσω δεν βάζεις διπλό τον νημάτα ρε παιδάκι, με τον κόψει. Όχι, δεν τον κόβει. Το νημάτα δεν τον κόβει, το σκηνή θα κόψει. Να τον κόψει έτσι άμα το να μόνο. Θα τον κόψει τον νημάτα. Όχι, ρε, δεν τον το κόβει. φορτηγό εγώ φορτωμένο ρε με 400 κλούβες ρε. Καλά. Δεν τον κόβει. Εγώ πονιέα. Να σου πω κάτι, πώς θα σε δώσει να δώσει τώρα. Δεν βάλουμε βενιτάρια. Γιατί δεν βάλουμε. Τίποτα δεν βάλουμε. Όχι, θα βάλω εγώ, θα βάλω εγώ. Εγώ δεν βάλω. Γιατί. Εγώ δεν βάλω. Δεν έχω. Θα βάλω εγώ ρε. Γιατί είπε. Θα βάλω εγώ ρε. Εγώ δεν είπαμε θα βάλω. Τι βάλουμε. Πες το. Εδώ. Να βγάλω λεφτά. Να βάζεις λεφτά δύο με ένα μωρέ, είσαι μουρλός μωρέ και εσύ μωρέ. Αφού δεν βάνει αυτός δεν βάνει. Κάτι κάβλα σου τι κάνουμε. Δεν βάλουμε λεφτά. Με την επόμενη, για να... Τραβήστε να πάτε λίγο εκεί ρε, που θα πάει στη στροφή αυτό. Πάρ' τα μπόσικα. Τράβα τον να τον δώσει ρε, τράβα. Ο Πούνα δεν φαίνεται και από πουθενά. Ναι, ωραία, στον κόψω η πάντα. Θα ξαδείξεις να σταματήσεις. Θα πει ότι με νίκησες. Θα σου λέω. Κάνε να πάει λίγο να πάει στη στροφή. Είτε εμείς άμα σε πάρουμε λίγο να σταματήσουμε. Κάνε λίγο την πόσα μωρέ. Όπα, κοιμωλία. Κάνε ρε μπροστά ρε. Είναι τούτο το σήμα Όπα, δεν δώσε εκεί. Με βλέπεις ρε. Περίμενε, όχι. Δεν σε βλέπω. Πάμε, βλέπεις. Με τσουλάνε πες τους ρε. Με τσουλάνε πες τους. Μην το χαλάτε ρε.
Περίμενε, πάρ' τα μπόσικα μπροστά, πάρ' τα μπόσικα. Όπα. Δώσε Νίκο, δώσε.